Λειτουργείς με Bluetooth. Θα μας το απαντήσει το Google. Google, I am Bluetooth. I am Bluetooth. No, I am Bluetooth. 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 Google, I am Bluetooth. Not you. I am Bluetooth. Fuck you. Fuck you. Τώρα μας βρεις για το Google. Ικανοποιήθηκες? Εντάξει, ξέρω ότι είναι λίγο μάπα το αστείο. Βασικά ήθελα το παλιό AI για να ακουστεί ωραία. Αλλά εντάξει, ελπίζω να σε έκανα φίλο μου λίγο να γελάσεις. Στέλνετε μου και άλλα σχόλια. Προσπαθώ να φτιάχνω ωραία βιντεάκια. Και σας ευχαριστώ πραγματικά για τα σχόλιά σας. Σε όλους θα απαντάω με βίντεο. Τώρα μας επρόσφαλα γιατί προσπαθώ να κάνουμε ένα ανέκδοτο. Εδώ πέρα στο κανάλι ανεβάζω ανέκδοτα, τη ζωή μου, τη γυμναστική που κάνω και όλα αυτά. Τέλος πάντων, άμα σας αρέσει το βίντεο πατήστε ένα like.